Α, εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την ένα από πίσω και σπρώξει. Πώς θα το παραπώνω ρε. Ό,τι γίνεται ρε. Έχει γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα, Έλα, έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηβία. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωση με τα ονόματα. Και να μας κάποιος στο μότο τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι, ναι. Έλα, βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γηδιού. Μπορεί να έχει αυτό, Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Τότε μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Το Και εμείς όταν ανέβηκα πριν. Εκεί κάτι που την ώρα κατέβαινε. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξει να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι κουτάρει πάλι καρέ. Άστρε να χαρεί τώρα. Άμα θες ξανακριμώ.